Βουλευτές, ο Αντώνιο Γκράμψη έδωσε τον εξής ορισμό, ότι είναι κρίση. Όταν πεθαίνει το παλιό και ακόμα δεν μπορεί να έχει να γεννηθεί το καινούριο. Βλέπουμε το παλιό να πεθαίνει παντού. Το βλέπουμε στα αποτελέσματα τα οικονομικά. Το βλέπουμε στη συνέχιση των μέτρων και τη συζήτηση. Το βλέπουμε και στην αύξηση ανταλλαγών email ως η ανώτατη κατάσταση πολιτικής στη χώρα μας. Αλλά πιο πολύ απ' όλα το βλέπουμε, κύριοι και κυρίες συνάδελφοι, σε ένα προϋπολογισμό που δεν απαντάει στα βασικά ερωτήματα. Δεν απαντάει γιατί ακόμα συνεχίζεται αυτή η κρίση. Δεν απαντάει γιατί ο δικοματισμός όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά παντού έχει τεράστια προβλήματα. Δεν απαντάει γιατί έχουμε τόσο φυγόκεντρες δυνάμεις και κοινωνίες σε όλη την Ευρώπη. Και δεν απαντάει τελικά γιατί ο κόσμος του αστισμού έχει τόσα πολλά προβλήματα. Βεβαίως μειώνεται τους μισθούς, βεβαίως μειώνεται τις συντάξεις, βεβαίως συρρυκνώνεται το κοινωνικό κράτος. Αλλά ένα πολύ μεγάλο αλλά. Νομίζω ότι δεν μπορεί να ισχυριστείτε ότι έχετε ένα μεσοπρόθεσμο και μακροπρόθεσμο σχέδιο. Δεν μπορείτε να το ισχυριστείτε τουλάχιστον αυτό το κομμάτι του αστισμού που το μακροπρόθεσμο είναι κάτι παραπάνω από την επικεφαλίδα της επόμενης Real News την Κυριακή. Σε αυτή την ομιλία μου θέλω να πω, να δώσω τις δικές μου απαντήσεις γιατί αυτός ο προϋπολογισμός δεν μπορεί να απαντήσει στα βασικά ερωτήματα. Και σαν τους διαγωνισμούς του Πατινάς θα δώσω και απαντήσεις στο επίπεδο της τεχνικής κατάρτισης και στο επίπεδο της αισθητικής παρουσίασης. Θα αρχίσω με τη τεχνική κατάρτιση και τα τεχνικά ζητήματα και ελπίζω να μου αφήσει χρόνο ο κύριος Πρόεδρος να πω προς το τέλος τι είναι αυτό που θεωρώ στο επίπεδο της αισθητικής παρουσίασης. Ποιο είναι το επίπεδο και το τεχνικό, το βασικό σας πρόβλημα? Το βασικό σας πρόβλημα είναι ότι αυτή τη στιγμή ο κόσμος του αστισμού, η αστική τάξη, δεν είναι πια οικουμενική τάξη. Δεν είναι μια τάξη που τα συμφέροντά της ευθυγραμμίζονται με τα συμφέροντα της ευρύτερης κοινωνίας ή τουλάχιστον ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι αυτής της κοινωνίας. Να το πω και αλλιώς. Ο φιλελευθερισμός παντού σε όλες τις μορφές έχει χάσει το δρόμο του. Μιας κάποτε παλιά ο φιλελευθερισμός ήταν μια προοδευτική δύναμη που κοίταγε μπροστά, που ήταν δυναμική. Ήταν η δύναμη αυτή που έβαλε στην κοινωνία τα συνθήματα της Γαλλικής Επανάστασης, την ελευθερία, την ισότητα και την αδελφοσύνη, που τώρα θα τη λέγαμε αλληλεγγύη. Βεβαίως σπανίως αυτά εφαρμοζόταν στην πράξη, αλλά μπορούσαν οι αστεί να πούνε ότι μαζί μας θα έχετε και αυτά και να απευθυνθούν και σε άλλες κοινωνικές ομάδες. Τώρα ο κόσμος του αστισμού δεν αντιπροσωπεύεται ούτε από τον Κλεμανσό, ούτε από ένα Λόιντ Τζόρτζ, ούτε από ένα Ρούσβελτ. Έχουμε την αντιπροσωπεία από ένα Σόιμπλε, ένα Ολάντ και ένα Ομπάμα. Άνθρωποι που δεν δέχονται και δεν μπορούν να τα βάλουν να κάνουν μάχη με την ακροδεξιά, ακόμα και όταν χρειάζεται. Άνθρωποι που δεν είναι σαν τον Κλεμανσό, που σας θυμίζω ότι στην υπόθεση Ντρέιφος τα έβαλε και με τη δύναμη της Καθολικής Εκκλησίας και με τον αντισημιτισμό. Ενώ στη δικιά μας περίπτωση, από τη Βρετανία μέχρι την Ελλάδα, ο κόσμος ο αστικός έχει κόμματα που το αντιπροσωπεύουν, που κλείνουν το μάτι με αντιμεταναστευτικές πολιτικές, λες και δεν έχουμε μάθει ότι όσο ταΐζεις το θηρίο, τόσο μεγαλώνει. Δεν το ειρωνοποιείς, δεν τον ησυχάζεις όταν το ταΐζεις με ακροδεξιές κορώνες. Πάνω απ' όλα όμως, αυτός ο κόσμος του αστισμού δεν έχει απαντήσει στα βασικά ερωτήματα που μπήκαν στην κρίση το 2008. Για την κοινωνική ανισότητα, για την ασυδοσία των τραπεζών, για τις περιφερειακές διαφορές και διαφοροποίησεις που έχουμε. Τι έχουμε στα οικονομικά αποτελέσματα? Όλοι οι δείκτες πάνε χειρότερα. Για την ανάπτυξη, για την ανεργία, για το χρέος. Μόνο ένας δείκτης πάει καλά. Και αυτός ο δείκτης είναι
ο δείκτης στα χρηματιστήρια. Έχετε σκεφτεί γιατί τα χρηματιστήρια πάνε τόσο καλά όταν η πραγματική οικονομία στην Ευρωζώνη και αλλού δεν πάει καλά? Για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι υπάρχει αυτή η νομισματική χαλάρωση και άρα τα επιτόκια είναι χαμηλά. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι έχουμε 10, 15, 20 χρόνια που πέφτουν οι μισθοί, όπου μειώνεται το μερίδιο της εργασίας και άρα όλοι προβλέπουν σε υψηλά κέρδη. Γι' αυτό έχουμε αυτή την αντίφαση. Εγώ θέλω να σας πω μόνο έναν αριθμό για να καταλάβετε το επίπεδο που έχουμε φτάσει. Όταν άρχισε η περίοδο του νεοφιλελευθερισμού στην Αμερική, η κατώτερη 90% των οικογενειών στην Αμερική, δηλαδή κάτω 90%, είχανε 33% του συνολικού πλούτου της Αμερικής. Ενώ το 0,1% είχε το 8%. Το 0,1 είχε το 8%, το κάτω 90% είχε 33%. Δηλαδή είχαμε μια διαφορά 25 ποσοστιαίες μονάδες. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά τώρα? Τίποτα. Τώρα δηλαδή, μετά από αυτή την περίοδο του νεοφιλελευθερισμού, το 0,1 της Αμερικής έχει το ίδιο ποσοστό του πλούτου που έχει το κάτω 90%. Και πώς φαντάζεστε, κύριε και κύριοι συνάδελφοι, τι φτάσαμε αυτό? Χωρίς ιδιωτικοποιήσεις, χωρίς μειώσεις φόρων, χωρίς φιλελευθερωποίησης των αγορών. Δηλαδή, δεν μπορεί να συνδυάσει... Παρακαλώ. Παρακαλώ. Δεν μπορεί να συνδυάσετε την αιτία και το αιτιατό. Πώς φτάσαμε σε αυτά τα νούμερα στην παγκόσμια οικονομία με τέτοιες ανισότητες και με τέτοια φτώχεια και με τέτοιο κοινωνικό αποκλεισμό χωρίς αυτά τα πράγματα? Διαβάζω με αυτή τη λεπτή ηρωνία που χαρακτηρίζει τον Πρωθυπουργό από την περσινή του ομιλία. Σας ζητώ συγγνώμη γιατί μόλις χρησιμοποίησα κάποιες λέξεις που δεν τις καταλαβαίνει η αντιπολίτευση. Τη λέξη ανάπτυξη την έχει πολύ στρεβλά στο μυαλό της. Ενώ τις λέξεις ανταγωνιστικότητα, επιχειρηματικότητα και εξωστρέφεια τις έχει απαγορεύσει στο λεξιλόγιο της. Δηλαδή αυτές οι λέξεις, ανταγωνιστικότητα, επιχειρηματικότητα και εξωστρέφεια, δεν συμβάλανε σε αυτά τα αποτελέσματα. Δεν ήταν οι κυρίαρχες ιδέες τα τελευταία 30 χρόνια. Δεν παίξανε κανένα ρόλο στην κρίση, πριν από την κρίση και σε αυτές τις ανισότητες. Θα μου πείτε βεβαίως ότι όλα αυτά είναι λαϊκισμός. Στην προηγούμενη ομιλία του Πρωθυπουργού, πριν από ένα χρόνο, 10 φορές χρησιμοποίησε τη λέξη λαϊκισμός για την αντιπολίτευση ή κάποιο παράγωγο αυτή της λέξης. Θα μετρήσω και φέτος πόσες φορές θα τη χρησιμοποιήσει. Και να ξέρει ο κύριος Πρωθυπουργός ότι όσες φορές το χρησιμοποιεί, τόσο πιο γρήγορα θα απομακρύνεται από την εξουσία. Και ξέρετε γιατί? Γιατί ο κόσμος έχει καταλάβει ότι αν εσείς κάνετε επίθεση στο λαϊκισμό, στην ουσία κάνετε επίθεση στο λαϊκό, σε ό,τι είναι το λαϊκό αίτημα. Ένα λαϊκό αίτημα να μπορεί να ζει με αξιοπρέπεια. Ένα λαϊκό αίτημα να μπορεί να αισθάνεται ότι ανήκει κάπου. Ένα λαϊκό αίτημα να μπορεί να έχει λόγο για τα πράγματα που επηρεάζουν τη ζωή. Ένα λαϊκό αίτημα οι κοινωνικές ανάγκες να είναι μέρος της λύσης. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εδώ μπορούμε να αρχίσουμε με δύο βασικές υποσχέσεις από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ. Η υπόσχεση έχει σχέση με τη διαπραγμάτευση. Εμείς, όπως την καταλαβαίνουμε, την διαπραγμάτευση θα αναδείξουμε την αποτυχία της πολιτικής του μνημονίου που αναδεικνύονται με γλαφυρό τρόπο από τους αριθμούς στον προϋπολογισμό που έχουμε μπροστά μας. Την ύπαρξη παγίδα χρέους, που δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Διαβάστε την έκθεση της Γενέβης, που πουθενά δεν έχει μειωθεί το χρέος ως ποσοστό το ΑΕΠ, άμα πάρουμε το ιδιωτικό και το δημόσιο χρέος. Θα αναδείξουμε το πρόβλημα του αποπληθωρισμού, που και αυτό δεν είναι ελληνικό πρόβλημα, τις μειωμένες επενδύσεις και άλλα πολλά. Θα θέσουμε όμως και στη συζήτηση και όλες τις παραβιάσεις ευρωπαϊκών και διεθνών συνθήκων. Στο γραπτό κείμενο θα δείτε ένα πίνακα με αυτές τις παραβιάσεις. Εδώ αναφέρω μόνο ότι οι μειώσεις μισθών, οι αλλαγές στις εργασιακές σχέσεις, οι περικοπές δαπανών στην υγεία παραβιάζουν σειρά άρθρων της Χάρτας Θεμελιωδών Δικαιωμάτων της ΕΕ, η οποία από το 2007 έχει ενσωματωθεί στις συνθήκες. Και σήμερα
Είναι η παγκόσμια ημέρα για τους ανθρώπους που έχουν ειδικές ανάγκες. Θα βάλουμε το θέμα ότι στην πράξη η Διεθνή Σύμβαση, το ΟΗΕ για τα δικαιώματα των ατόμων με αναπηρία απλώς δεν εφαρμόζεται. Θα βάλουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων ότι η εμπλοκή των οργάνων της ΕΕ στην κοινωνική πολιτική ενός κράτους μέλος παραβιάζει και το άρθρο 153 της Συνθήκης Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά, κύριε Χαρδούβαλη, τα βάλατε ποτέ? Τους εξηγήσατε από την άλλη μεριά ότι κάνουν πράγματα που είναι εναντίον αυτό που έχουν αυτοί ψηφίσει? Ή αυτά δεν είναι μέρος μιας διαπραγμάτευσης και είναι μόνο οι λεπτομέρειες πόσο θα είναι το ΦΠΑ? Να σας κάνω και τη δεύτερη υπόσχεση, που η δεύτερη υπόσχεση έχει σχέση με το δικό μας το προπολογισμό και το δικό μας αναθεωρημένο μεσοπρόθεσμο πλαίσιο. Θα παρουσιάσουμε ένα μεσοπρόθεσμο στη Βουλή και ένα προπολογισμό που θα αρχίσει με μια φρέσκια λαϊκή εντολή που θα αντιμετωπίζει τις λαϊκές ανάγκες και θα έχει τη λαϊκή στήριξη. Με προτεραιότητες, ναι, με ιεραρχήσεις, ναι, αλλά με μια πηξίδα που είναι όσο ταξική ήταν και η δικιά σας πηξίδα, αλλά με μια διαφορά. Ότι εμείς, επειδή μπορούμε να αντιπροσωπεύουμε και άλλα κοινωνικά στρώματα εκτός από, από τον κόσμο της εργασίας, ακριβώς γιατί έχουμε ένα όραμα για ένα άλλο αναπτυξιακό μοντέλο που καλεί και τα μεσαία στρώματα και άλλα στρώματα να ενσωματωθούν σε μια στρατηγική που θα υπάρχει μια άλλη σχέση ανάμεσα στο κράτος και την οικονομία και το κράτος και την κοινωνία. Δεν θα σας αναπτύξω εδώ, γιατί είναι στο βιβλίο και στο κείμενο, το γραπτό κείμενο, όλα αυτά τα στοιχεία που αναδεικνύουν τις αποτυχίες του δικού σας μοντέλου και της ιδεολογίας, της οικονομικής ιδεολογίας. Αν έχουμε δημοσιονομική σταθερότητα και αν υπάρχουν φιλελεύθερες αγορές, θα έρθουν οι ιδιωτικές επενδύσεις. Αυτό δηλαδή που λέγανε, κύριε Χαρδούβλη, ήδη οικονομολόγοι σαν εσάς, δεκαετία του 30, αποτύχανε τότε και αποτυχαίνεται και τώρα. Δεν θα σας αναδείξω μόνο επιγραμματικά πως οι πιο χαμηλοί μισθοί δεν δουλεύουν για να αυξήσουν τις εξαγωγές όταν όλοι το κάνουν, κύριε Λικουρέτζο. Είναι ακριβώς μαθηματικά αυτό. Οι δικές μου εξαγωγές είναι οι δικές σας εισαγωγές. Δεν ανευξάνονται οι επενδύσεις όταν δεν έχουμε μια κανονική νομισματική ένωση όπου το χρέος δεν έχει λυθεί και οι ιδιωτικοποιήσεις δεν μετατρέπονται σε επενδύσεις. Αυτό που μας υποσχέθηκε ο κύριος Τουρνάρας στην πρώτη διαρκή επιτροπή οικονομικών υποθέσεων, ότι για κάθε ευρώ ιδιωτικοποίηση θα έχουμε 3 ευρώ επένδυση, δεν έγινε ποτέ και δεν τα έχουμε δει. Και να αναδείξω κιόλας. Δεν σας διέκοψα, κύριε Λικουρέτζο, και δεν σας τιμά αυτό. Λέω ότι εκτός ότι δεν δουλεύουν αυτοί οι μηχανισμοί, όπως δεν δουλέψανε και τη δεκαετία του 30, έχουμε και αντίρροπες δυνάμεις που κρατάνε κάτω μια κοινωνία και μια οικονομία. Όπως αυτή τη στιγμή έχουμε το πρόβλημα του αποπληθωρισμού. Γιατί όταν έχεις αποπληθωρισμό, η πραγματική αξία του δημόσιου χρέους αυξάνεται, αλλά και η πραγματική αξία του ιδιωτικού χρέους. Όταν πέφτουν οι τιμές, για κάθε άνθρωπο που αισθάνεται πιο πλούσιο, γιατί έχει αποθέματα και έχει πλούτο και έχει αυξηθεί η πραγματική του αξία, υπάρχουν ένα και δύο και τρία άλλα άτομα που η πραγματική αξία του χρέους του έχει αυξηθεί, δεν μπορεί να το ξεπληρώσει και άρα συνεχίζει αυτή η κατάσταση που έχουμε κόκκινα δάνεια που δεν επιτρέπουν την ανάπτυξη και η ανάπτυξη που δεν έρχεται που δημιουργεί καινούργια κόκκινα δάνεια. Και τι είναι η απάντησή σας αυτό? Τι είναι η απάντηση σε αυτό? Αντί να συμφωνήσετε με εμάς και να ξοδέψετε λεφτά από το ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ για να απαντήσουμε και να σπάσουμε αυτό το φαύλο κύκλο που τώρα είναι το πρόβλημα και τώρα δεν επιτρέπει την ανάπτυξη, λέτε να τα βάλουμε στην πάντα σε μια γραμμή πίστοσης για να τα χρησιμοποιήσουμε αν χρειαστούν, αντί να τα χρησιμοποιήσετε τώρα για να σπάσετε αυτό το φαύλο κύκλο. Αλλά δεν είναι μόνο
τα κόκκινα δάνεια. Αυτή η κοινωνική ανισότητα που σας είπα, που ανέδειξε μόνο πριν από τρεις μέρες το ILO, ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας, που εξήγησε για όλους τους ξένους, κάτι που ξέραμε, πόσο μεγάλη είναι η ανεργία, πόσο μεγάλο κομμάτι της ανεργίας είναι μακροπρόθεσμη ανεργία, πόσα νοικοκυριά κινδυνεύουν να μπουν στη φτώχεια, αυτό δεν μπορεί παρά να κρατάει κάτω τη ζήτηση και να μην μπορούμε να βγούμε από αυτή την κρίση. Και εδώ έρχεται μια πολύ σημαντική ιδεολογική διαφορά. Σας λέει το ILO, γιατί δεν βάζετε στόχους για την ανεργία και για τη φτώχεια μέσα στο προϋπολογισμό. Γιατί αν βάζατε και στόχους για την ανεργία και για τη φτώχεια μέσα στο προϋπολογισμό, θα έπρεπε να πάρετε μέτρα όταν τον Μάιο ή τον Ιούνιο αυτούς τους στόχους δεν τους στάναμε. Αυτό δεν δείχνει ποιες είναι οι προτεραιότητές σας, ποιες είναι οι ιεραρχήσεις. Γιατί το κάνει η Ευρώπη που μιλάει για το κοινωνικό αποκλεισμό και έχει στόχους για το ποσοστό των οικογενειών που κινδυνεύουν για τη φτώχεια, αλλά αυτοί οι στόχοι δεν μετράνε, δεν κάνουμε διορθωτικά μέτρα, δεν υπάρχει το μηδενικό έλλειμμα που υπάρχει στην τοπική αυτοδιοίκηση ή στα υπηκουρικά ταμεία, γιατί δεν υπάρχει για αυτούς τους κοινωνικούς στόχους, για ακριβώς επειδή δεν είναι για σας προτεραιότητα. Ο προϋπολογισμός είναι ένας εντελώς μνημονιακός προϋπολογισμός. Ακόμα και ο στόχος για το πρωτογενές έλλειμμα είναι 3% και περισσότερο από ό,τι ήταν στο μεσοπρόθεσμο. 800 εκατομμύρια περισσότερο. Δηλαδή, η βασική ιδέα που ήταν σε όλους τους προϋπολογισμούς, ότι εμείς θα ξεφύγουμε από αυτή την κρίση με μια σειρά από χρόνια που θα έχουμε ψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης και ψηλά πρωτογενή πλεονάσματα, συνεχίζει. Και συνεχίζει ότι δεν χρειαζόμαστε δημόσιες επενδύσεις και γι' αυτό θα περιοριστούν στο 3,4 του ΟΑΕΠ, που είναι ιστορικό χαμηλό ακόμα και σε σχέση με το 2013 και 2014. Εμείς δεν αμφισβητούμε ότι αν πάρουμε ξεκομμένα έναν στόχο θα μπορείτε να το αντιμετωπίσετε. Αν είναι μόνο για τα πρωτογενή πλεονάσματα, στο κάτω-κάτω μπορεί να κλείσετε και άλλα 30 νοσοκομεία και 15 σχολεία και θα το κάνετε. Εμείς αμφισβητούμε ότι οποιαδήποτε χώρα μπορεί να βγει από τέτοιο μεγάλο χρέος με συνεχή έτη που θα έχει το συνδυασμό πολύ μεγάλους ρυθμούς ανάπτυξης και πρωτογενή πλεονάσματα. Και συμφωνούν σχεδόν όλοι οι οικονομολόγοι, κύριε Χαρντούβελη, γι' αυτό. Συμφωνούν όλοι και οι οικονομολόγοι ότι δεν μπορεί να έχεις ανάπτυξη και επενδύσεις ιδιωτικές μόνο σε μια τόσο μεγάλη ύφεση. Συμφωνούν κιόλας ότι έχουμε μόνο τρεις περιπτώσεις μετά από το 1860 που υπήρχε χώρα με τόσο μεγάλα πρωτογενή πλεονάσματα σαν αυτά που σχεδιάζεται. Που ήταν εντελώς ειδικές περιπτώσεις. Η Νορβηγία με το πετρέλαιο και η Σιγκαπούρη ήταν δύο από τις τρεις. Και ότι αυτές οι μελέτες λένε ότι για να φτάσουμε το χρέος στο 60% θα χρειαζόμαστε μια τριανταριά χρόνια με 7,2% πρωτογενή πλεονάσματα. Αλλά δεν είναι μόνο τα οικονομικά, κύριοι και κύριες συνάδελφοι. Το βασικό στόχος αυτού του προϋπολογισμού φαίνεται στις κοινωνικές προτεραιότητες, στο ταξικό κομμάτι του προϋπολογισμού. Εδώ εγώ θα μιλήσω για τους αριθμούς. Αλλά πάει πολύ πέρα από τους αριθμούς. Άλλοι συνάδελφοι και συναδέλφισσες θα αναπτύξουν και το αξιακό κομμάτι για αυτό που κάνετε για την παιδεία και την υγεία. Πώς με τους ίδιους αριθμούς χάνετε κάτι που είναι η ουσία της παιδείας και της υγείας. Γιατί θέλουμε την παιδεία και την υγεία. Επιτρέψτε μου όμως να μιλήσω μόνο για τους αριθμούς εγώ κυρίως. Αρχίζω με τη φορολογία που φαίνεται πραγματικά η ταξική η φύση αυτού του προϋπολογισμού. Η σχέση φορολογικών εσόδων φυσικών και νομικών προσώπων δείχνει τη ταξική κατεύθυνση των προϋπολογισμών. Τα φυσικά πρόσωπα σε συνθήκες πρωτοφανούς μείωσης του εισοδήματός τους επιβαρύνθηκαν φορολογικά πολύ περισσότερο από τα νομικά πρόσωπα. Το βασικό επιχείρημα που χρησιμοποιούν οι νεοφιλελεύθεροι της κυβέρνησης για να εξηγήσουν αυτή την ψαλίδα είναι ότι τι να κάνουμε, είχαμε μια κρίση, πέσανε έξω οι πιο πολλές επιχειρήσεις, δεν έχουν
κέρδη. Μένει βέβαια να εξηγήσουν το εξής παράδοξο. Γιατί η φορολογία των νομικών προσώπων θα μειωθεί το 2015 κατά 2,35% τη στιγμή που το ΑΕΠ θα αυξηθεί κατά 2,9%. Και γιατί, αν είναι ουδέτερος ο προϋπολογισμός και το κάνουμε μόνο επειδή μας το επιβάλλει η Τρόικα και οι κακοί πιστωτές, γιατί συνεχίζουμε σε αυτό το κοινωνικό μοντέλο. Από το 2008 μέχρι το 2015 θα έχουν κοπεί πάνω από 8,8 δις από τα Υπουργεία Υγείας, Παιδείας, Εργασίας, τα βασικά κοινωνικά υπουργεία. Ειδικά οι δαπάνες των Υπουργείων Παιδείας και Υγείας έχουν σχεδόν κοπεί στο μισό, αφού τα ποσοστά μείωσης φτάνουν το 39,3% και το 44,3% αντίστοιχα. Επίσης, ο κοινωνικός προϋπολογισμός έχει συρρυκνωθεί ανάλογα. Τα έξοδα των φορέων κοινωνικής ασφάλισης, κοινωνικής προστασίας και των νοσοκομείων έχουν περικοπεί κατά 25,4%. Μειώνεται το κοινωνικό κομμάτι του προϋπολογισμού. Αλλά δεν μειώνεται ο προϋπολογισμός παντού. Κοιτάξτε τις δαπάνες του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη. Κοιτάξτε το, τα τελευταία 2 χρόνια προβλέπεται να είναι αυξημένες σε σχέση με το 2013. Κάποτε για κάθε ευρώ που ξοδεύαμε για δημόσια τάξη, ξοδεύαμε άλλα 4 για παιδεία ή υγεία. Τώρα ξοδεύουμε σχεδόν 2,5. Όταν φτάσουμε να έχουμε περισσότερους αστυνομικούς από δασκάλους, μάλλον η κυβέρνηση θα αισθάνεται δικαιωμένη για το έργο της. Έχουμε δηλαδή τη μνημονική υπόσχεση σε αυτό το προϋπολογισμό ότι θα φτάσουμε σε ένα κράτος με 38% του ΑΕΠ, δηλαδή δαπάνες 38%, 33% αν βγάλουμε τους στόκους, δηλαδή ένα κράτος που είναι το επίπεδο της Βουλγαρίας και της Βολιβίας και της Αίγυπτο. Αυτό είναι η δικιά σας υπόσχεση. Και όλα αυτά νομίζω χωρίς να φτιάχνουμε το χρέος. Χωρίς υποτίθεται ο βασικός στόχος που ήταν να μειωθεί το ποσοστό του χρέους, το χρέος ως ποσοστό του ΑΕΠ, που θα μειωθεί λίγο φέτος, αν έχουμε την ανάπτυξη και αν σταματήσει ο αποπληθωρισμός που είπαμε. Κάτι που δεν πιστεύουμε εμείς. Εμείς θέλουμε να μειώσουμε τη δύναμη των χρηματαγορών αν είναι να αντιμετωπίσουμε αυτή την κρίση. Ενώ η κυβέρνηση θέλει και χρειάζεται την εξουσία τους για να αποκρούσει την εσωτερική αντίσταση στο νεοφιλελεύθερο πρόγραμμα. Της μείωσης των μισθών, της συρρήκνωσης του κοινωνικού κράτους, την απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. Όπως λένε πάντα οι αξιωματούχοι του Δουνουτού, ο ρόλος τους είναι να λειτουργούν και σαν σάκος του box για να γίνουν πιο αποδεκτές οι μεταρρυθμίσεις που ούτως ή άλλως θέλουν οι κυβερνήσεις, αλλά προτιμούν να ισχυριστούν ότι επιβάλλονται από το εξωτερικό και δεν τις θέλουν. Εμείς από την άλλη θέλουμε να διαπραγματευτούμε για να αλλάξουμε την νεοφιλελεύθερη κατεύθυνση της πολιτικής. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι πρέπει να αρχίσει κανείς με το χρέος, συγχρόνως να θέσει ως προτεραιότητα την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης και την άμεση επανεκκίνηση της οικονομίας. Μόνο έτσι μπαίνουν τα θεμέλια για να προχωρήσει η οικονομία στην παραγωγική ανασυγκρότηση. Η κυβέρνηση από την άλλη, υποβαθμίζοντας το ζήτημα του χρέους και μην αρχίζοντας από την ανθρωπιστική κρίση και την επανεκκίνηση της οικονομίας, συντηρεί όλα τα προβλήματα. Ούτε το χρέος γίνεται βιώσιμο, ούτε έρχονται επενδύσεις, ούτε διορθώνονται τα διαρθωτικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας. Κύριοι και κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι χρειάζεται ένα προϋπολογισμός που θα αρχίσει με αυτή την επανακίνηση της οικονομίας και την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης. Και αυτό υποσχόμαστε εμείς του ΣΥΡΙΖΑ να κάνουμε για να βάλουμε σε μια διαφορετική ρότα την οικονομία και την κοινωνία μας. Η τεχνική απάντηση δηλαδή στο επίπεδο της τεχνικής κατάρτισης είναι ότι οι δυνάμεις που υποστηρίζεται και η πολιτική που εσείς υποστηρίζεται δεν μπορούν να απευθυνθούν πέρα από πολύ στενά συγκεκριμένα ταξικά συμφέροντα. Δεν μπορεί να απευθυνθείτε πια στα μεσαία στρώματα. Επιτρέψτε μου τώρα τα τελευταία 2 σχόλια, την απάντηση στην αισθητική παρουσίαση και μετά να σας πω ένα τελικό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι δεν θα σας κάνει έκπληξη να σας πω ότι δεν είμαι στο fan club του αστικού πολιτισμού, ότι δεν είναι και το αγαπημένο μου. Λίγο πολύ συμφωνώ με την απάντηση που έδωσε ο Μαχάτμα Γκάντι όταν το ρωτήσανε τι ιδέα έχει για το δυτικό πολιτισμό και η απάντηση θα ήταν καλό να υπάρχει. Βεβαίως όμως ο αστικός κόσμος έχει φέρει κάτι.
αλλά νομίζω ότι τώρα χάνεται και μέρος του αστικού κόσμου. Γιατί υπάρχουν και αξίες στον αστικό κόσμο που δεν μπορεί να τις αντιπροσωπεύσει ούτε η Σοφία Βούλτεψη, ούτε ο Άδωνης Σιωριάδης. Είναι κατάντια για το δικό σας το κόσμο, το δικό σας το κόσμο, ότι φτάσατε να σας αντιπροσωπεύουν αυτά τα δύο άτομα. Τελειώνω για το πιο σοβαρό και ποτέ... Και λέω κάτι για τη βασική πολιτική, για τη βασική πολιτική. Ναι, ναι, ναι. Κύριε Λουκουρέτσο, δεν σας διέκοψα και αυτό είναι ο πολιτισμός σας. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε, να ολοκληρώσει ο μιλητής. Παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Υπάρχει, νομίζω καταλαβαίνετε τι εννοώ για το πολιτισμό που έλεγα λίγο πριν. Θέλω να σας πω το εξής. Για το θέμα του προϋπολογισμού και πώς συνδέεται αυτός ο προϋπολογισμός με την κυβέρνηση, αν θα είναι 180 ή δεν θα είναι 180. Εγώ βλέπω και καταλαβαίνω ότι υπάρχει ένα νοσηρό κλίμα. Βλέπω ότι ακούγονται πολλά. Αλλά λέω να τα ξεχάσουμε όλοι αυτά. Όλοι αυτοί που είναι πεισμένοι, που εδώ και 3 χρόνια σε αυτή τη Βουλή βλέπουν τα αδιέξοδα, βλέπουν τις υποσχέσεις που δόθηκαν που δεν πραγματοποιούνται, που βλέπουν ότι παντού στην Ευρώπη αυτές οι πολιτικές της λιτότητας έχουν το ίδιο αποτέλεσμα, να ενωθούμε όλοι μαζί και να πούμε για το όνομα του Θεού, φύγετε. Φύγετε γιατί αποτύχατε. Φύγετε γιατί αποτύχατε και συνεχίζετε με την ίδια πολιτική. Φύγετε γιατί αποτύχατε, συνεχίζετε με την ίδια πολιτική, και ο ελληνικός λαός μπορεί να κάνει πολύ καλύτερα από αυτή την κατάντια.